Στα νεύρα των δημοτών και των επισκεπτών της πόλης της Χίου δοκιμάζει η Δημοτική Αστυνομία με αδικαιολόγητες κλήσεις και άφαντα ονόματα των δημοτικών υπαλλήλων. Σήμερα ο τηλεοπτικός φακός της Πατρίδας συνάντησε έναν ακόμα αγανακτισμένο πολίτη που του επιβλήθηκε πρόστιμο χωρίς να φταίει. Βρισκόμαστε εδώ στην οδό Μουσείου για να ερευνήσουμε ένα από τα πολλά εστράπελα της Δημοτικής Αστυνομίας του Δημοχείου. Δίπλα μου ακριβώς έχω τον κύριο Απόστολο Σκαλή, ο οποίος κατά ένα περίεργο τρόπο δέχτηκε μία κλήση χθες από την Δημοτική Αστυνομία. Πώς έγινε ακριβώς? Είχα παρκάρει στο σημείο ακριβώς στο οποίο βρίσκεται το πράσινο πεζό, το οποίο φαίνεται ακριβώς και στη φωτογραφία, αν θέλετε να ζουμάρει και η κάμερα. Ήταν ακριβώς στην ίδια θέση παρκαρισμένο. Για 10 λεπτά παρκάρισα και όταν επέστρεψα στο αυτοκίνητό μου είδα ότι είχα πάρει μια κλήση από τη Δημοτική Αστυνομία του Δημοχείου. Τι δικαιολογία είναι? Το αιτιολογικό της κλήσης είναι ότι έχω παρκάρει σε οδό που το υπόλοιπο τμήμα της δεν επαρκούσε για την κυκλοφορία. Όπως μπορείτε να δείτε και εσείς τώρα, από τη στιγμή που περνάει το αυτοκίνητο, περνάει κανονικότατα και δεν εμποδίζει τη διέλευση των υπολείπων οχημάτων. Επίσης μου κάνει εντύπωση το γεγονός ότι στη κλήση η οποία μου επιδόθηκε δεν αναφέρεται κάποιο όνομα υπαλλήλου. Αυτό θα ήθελα να ρωτήσω, αναφέρεται το αριθμό 6.003, έτσι? Ήταν 03, όπως μπορείτε να το δείτε να δείξετε και στους ιδιοθετές σας. Αντί για το όνομα του υπαλλήλου, δηλαδή. Και μου κάνει εντύπωση αυτό το γεγονός, είναι λίγο περίεργο. Δηλαδή, τι έχει να κρυφτεί, ας πούμε, σε αυτό το... γιατί να αποκρυφτούν κάποια στοιχεία, ας πούμε, του υπαλλήλου, και διερωτώ με, και αυτό έχει να κάνει με μια υπόθεση η οποία είχε βγει στον αέρα, ας πούμε, εδώ και κάποιες εβδομάδες, που είχε οδηγηθεί σε δικαστήριο κάποιος συνάδελφος από άλλη τηλεόραση του Δημοχείου, και συγκεκριμένα στο ακροατήριο είχε αναφερθεί ότι σε περιπτώσεις κλήσεων του Δήμου που επιδίδονται κλήσεις από τη Δημοτική Αστυνομία, γίνεται αυτό το γεγονός διότι οι υπάλληλοι είναι συμβασιούχοι που επιδίδουν τις κλήσεις, ενώ κανονικά αυτό δεν επιτρέπεται από τον νόμο και πρέπει να βεβαιώνονται οι κλήσεις από μονίμους υπαλλήλους του Δημοχείου. Και διερωτώ με, αυτό το 6003 αντιστοιχεί σε μόνιμο υπάλληλο του Δημοχείου ή σε κάποιο συμβασιούχο? Να ρωτήσω από εδώ και πέρα οι κινήσεις σας ποιες είναι? Καταρχάς, η πρώτη κίνηση που θα κάνω είναι να πάω στο Δημοχείο, γιατί δεν έχω ακόμα μπορέσει να το κάνω αυτό. Και φυσικά, εντάξει, μέσω του σταθμού σας πιστεύω να φανεί αυτή η αδικία, και αν μπορείτε να δείτε κι εσείς, ας πούμε, και 10 μέτρα παρακάτω στην οδό Λιβανού υπάρχουν πινακίδες που ρητά απαγορεύεται η στάθμιση. Εδώ, αν προσέξετε, δεν υπάρχει καμία πινακίδα και μάλιστα ακριβώς από πίσω από την κάμερα επιτρεπόταν και η ελεγχόμενη στάθμιση. Δεν μπορώ να καταλάβω αυτό το γεγονός. Δηλαδή, πήραμε κλήση χωρίς να επιτρέπεται, χωρίς να απαγορεύεται μάλλον η στάθμιση. Θέλω να ρωτήσω, τα επόμενα αμάξια που ακολουθούσαν είχαν πάνω κλήσει, το προσέξατε αυτό? Κανένα αυτοκίνητο δεν είχε κλείσει, μόνο το δικό μου αυτοκίνητο. Και επίσης, εκείνη την ημέρα υπήρχε και πιο αυξημένη κυκλοφορία ακριβώς στη διασταύρωση με την οδό Λιβανού, που στην οδό Λιβανού, όπως ανέφερα και πριν, υπάρχει απαγορευτικό στην αριστερή πλευρά για παρκάρισμα, και εκεί δεν υπήρχε ούτε μία κλήση. Και να διευκρινίσουμε βέβαια ότι είχε μια τηλεφωνική επικοινωνία ο σταθμός με τον κύριο Λεωνίδα Ροδίτη, τον προϊστάμενο της Δημοτικής Αστυνομίας, ο οποίος μας εξήγησε ότι ο αριθμός αυτός, ο οποίος αναγράφεται αντί του ονόματος του υπαλλήλου, αντιπροσωπεύει τον αριθμό μητρώου των υπαλλήλων. Να αλλάξουμε τώρα θέμα σε